Γεια σας, είμαι η Αλεξάνδρα από την Ελλάδα. Πάσχω από μέσω του χρόνου εδώ και 20 χρόνια. Και αυτό που θέλω να πω σε όλους σας είναι ότι δεν πρέπει να το βάζουμε κάτω, πρέπει να προχωράμε, πρέπει να συνεχίσουμε τη ζωή μας και πάνω απ' όλα να παλεύουμε όλοι μαζί ενωμένοι απέναντι στα ίχνη. Να είστε καλά. Γεια σας. Ονομάζομαι Ράνια, είμαι από την Ελλάδα, πάσχω από την νόσο του Κρόνου εδώ και 2 χρόνια. Κάνω προσπάθειες να ανταπεξέλθω στις δυσκολίες που μου προκαλεί η νόσος. Όλοι μαζί όμως μπορούμε να αγωνιστούμε για να καταπολεμήσουμε τη σύφνη. Καλησπέρα, με λένε Γιώργο Μιλωνά και τα 10 τελευταία χρόνια που πάσχω από υλικό κολίτιδα νιώθω πιο δυνατός από ποτέ. Όλοι μαζί ενωμένοι μπορούμε να πολεμήσουμε τη σύφνη. Γεια σας, είμαι η Αργυρό και είμαι από την Ελλάδα. Πάσχω από την νόσο Κρόνου εδώ και 23 χρόνια. Τα προβλήματα και οι δυσκολίες αρκετά, αλλά αντιμετωπίσιμα. Όλοι μαζί αγωνιζόμαστε για να αντιμετωπίσουμε τη σύφνη.